Τι εννοείς, δεν θα οδηγάτε εσείς? Όχι, εμείς αυτοκίνητα νοικιάζουμε, δεν κάνουμε κάποιο transfer, αν αυτό εννοείς. Παρακαλώ. Ναι, Καρκά, είσαι εκεί? Μάλιστα, είμαι η Νίκη, πώς μπορώ να εξυπηρετήσω? Τέλεια, γεια σου Νίκη. Λοιπόν, έχω ακούσει τα καλύτερα για εσάς και τώρα θα κατέβω στη Θεσσαλονίκη για ένα πάρα πολύ σημαντικό meeting και θα ήθελα κάπως να με βολέψεις. Βέβαια, γιατί αυτοκίνητο ενδιαφέρεσαι και ποιες ημερομηνίες? Για 10 με 15 Μαΐου και τι εννοείς, δεν θα οδηγάτε εσείς? Όχι, εμείς αυτοκίνητα νοικιάζουμε, δεν κάνουμε κάποιο transfer, αν αυτό εννοείς, δηλαδή με οδηγό, αυτοκίνητο με οδηγό. Εμείς απλά σου νοικιάζουμε το αυτοκίνητο και οδηγείς εσύ. Οκ. Μου είπαν όμως ότι πηγαίνω-φέρνεις δωρεάν στο αεροδρόμιο, κατάλαβες αυτό? Αυτό όντως ισχύει, είναι μία από τις παροχές μας, δηλαδή ερχόμαστε να σε παραλάβουμε από το αεροδρόμιο την ώρα της άφιξής σου, σε φέρνουμε στο γραφείο μας και υπογράφουμε τα συμβόλαια και σου δίνουμε το αυτοκίνητο. Μάλιστα, οκ, εντάξει. Άμα είναι έτσι θα το σκεφτώ γιατί δεν μ' αρέσει να οδηγάω. Καλώς, οκ, εντάξει. Οτιδήποτε στο μέλλον χρειαστείς όμως, είμαστε εδώ. Έγινε, ευχαριστώ. Να είσαι καλά, γεια. Εδώ ο φίλος μας μπερδεύτηκε, δεν κάνουμε transfer, τουλάχιστον προς το παρόν. Αλλά αν βλέπεις αυτό το βίντεο, κάνε μας μια κλήση και μπορεί να σε εξυπηρετήσουμε με κάποιο αυτοκίνητο.